14-4-154, ο Σαββίδης έκανε 18-150. Στο διάδρομο είναι λοιπόν με το νούμερο 14, Γράκης Αντώνης με ένα Σεατ Λεόν. Με το νούμερο 55, Μπάτσιος Δημήτρης, κόμμα Καμαπίτου του PSG. Ο κύριος Μπάτσιος περιμένει όπως την πίστη στιγμή να γίνει παπάς. Πότε είναι και δικητάς. Ότι μία μας πάσει το 12-2 θα τα αφιερώσει πάνω στην κόρη του, έτσι. Νομίζω πρώτα στην κόρη του μαμάς. Έχει κλειδώσει ο κ. Μπάτσιος, έχει κλειδώσει ο κ. Σαργυράκης. Δύο 7 με 2 στα 18. 9-9 με 7-9 στα 200. Τερματίζει ο κ. Σαργυράκης 14, αυτό είναι το 61, ο κ. Μπάτσιος 12 ξερό παρακαλώ, με 190 χιλιόμετρα από τη μύτη πάτησε.